και συνεχίζει τον ύπνο του κρατώντας σφιχτά, όπως τα μικρά παιδιά κρατούν το τραπουδάκι και δεν πρόκειται να τα αφήσουν ό,τι και αν τους πεις. Άρα είναι άνθρωποι που δεν ενδιαφέρονται για επιχειρήματα, τα οποία και αγνοούν. Σου δίνουν την εντύπωση, γράψει κάπου αλλού, ότι μιλά σε τείχο. Δηλαδή, έχουμε δει πάρα πολλές φορές στο ίντερνετ να υπάρχει απάντηση, ανταπάντηση, απάντηση και να ξαναγυρίζουμε στην αρχή της κουβέντας, γιατί επαναλαμβάνουν το ίδιο πράγμα κάποιοι άνθρωποι. Ο συγγραφέας του βιβλίου, ο Βασίλης Αργυρόπουλος, χρόνια τώρα μεθοδικά και ακούραστα γράφει στο διαδίκτυο, σχολιάζει σε ιστολόγια και στα δικά του και σε άλλα, και δεν κουράζεται να αντιπαρατίθεται με ανθρώπους τέτοιους που συχνά δεν θέλουν να ακούσουν και θέλουν να βγουν από το γλωσσικό τους παραμύθι. Και αυτό κάνει και σε αυτό το βιβλίο. Είναι χαρακτηριστικό ότι απαντά ακόμα και σε κείμενα εναντίον της γραμματικής, και αρχίζω να συζητάω και από τα περιεχόμενα, τα οποία δεν περιέχουν ούτε ένα επιχείρημα. Όπως για παράδειγμα το κείμενο του κυρίου Καργάκ ή το άρθρο του Μητροπολίτη Αλεξανδροπόλεως. Κείμενα στην ουσία τους βαθιά δογματικά. Άμα τα διαβάσετε, δείτε ότι πρόκειται για κείμενα που απλώς δέχονται το εσφαλμένο αρχικό συμπέρασμα της επιστολής της δασκάλας κυρίας Χρυσούτη, δηλαδή η γραμματική αφαιρεί γράμματα από την ελληνική αλφάβητο, το αναπαράγουν και απλώς στη συνέχεια θρηνούν για πράγματα άσχετα με το θέμα, για το κατάντημα της χώρας, της παιδείας, καταργούνται τον απάρατο μεταπολίτευση, ζητούν ένα νέο Παπαδιαμάντη, βρίσκουν τη ρίζα του κακού στην οικονομική κρίση και ούτω καθεξής. Άρθρα δηλαδή που θα μπορούσε κανείς να τα πάρει όπως είναι, να αφαιρέσει τις 2-3 αράδες τόσο έχουν που σχετίζονται με το κομμάτι της γραμματικής, να βάλουν στη θέση αυτών των αράδων οποιαδήποτε άλλο πραγματικό ή φανταστικό δεινό του ελληνισμού και να παραμείνουν τα κείμενα ως έχουν, να μην χρειάζεται καμία αλλαγή. Έτσι, κείμενα που φαίνεται απλώς να γαρνίρονται με κομμάτια γραμματικής, ειδικά το ένα από τα δύο. Αλλά εκεί θέλω να φτάσω. Ακόμα και σε κείμενα τόσο φτωχά σε επιχειρήματα, ο συγγραφέας του βιβλίου αυτό απαντά με υπομονή και προσοχή. Ενδεχομένως γιατί ξέρει καλά ότι πέρα από τους αποφασισμένους να μην πιστούν, στο ακροατήριο και στο ακροατήριό μας ανήκουν και πολλοί συμπολίτες μας που έχουν τη διάθεση και την ικανότητα να κρίνουν, αλλά παρασύρονται διότι δεν έχουν γνώσεις γλωσσολογίας ή του εκάστοτε αντικειμένου το οποίο συζητάμε. Διαισθάνομαι δηλαδή ότι ο συγγραφέας απαντά σε κείμενα όπως τα παραπάνω και στα παραπάνω, συγκεκριμένα, έχοντας κατά νου όχι τόσο τους σκληροπυρηνικούς γλωσσαμύντορες, ούτε καν τους ίδιους τους συντάκτες των κειμένων, αλλά τους καλοπροαίρετους τρίτους. Αυτούς που μπορούν να μην γνωρίζουν βασικές αρχές γλωσσολογίας, αλλά μπορούν να ξεχωρίσουν το συνεπές λογικό επιχείρημα από το κούφιο παραλήρημα. Και έτσι η πρώτη αρετή του βιβλίου για την οποία συζητάμε είναι η αρετή του συγγραφέα του που αναγνωρίζει την ανάγκη ενημέρωση του Εβραίου κοινού και που παρόλο που κατανοεί ότι η γλωσσική μύθη είναι αρκετά πιο θελκτική από την αλήθεια, δεν το βάζει κάτω και παλεύει για την αλήθεια. Άρα η πρώτη πράξη, κατά τη γνώμη μου, σημαντική για το βιβλίο είναι ότι μπαίνει στον κόπο να σηκώσει το γάτι και να πει: όχι, απαντάμε στα πάντα, ακόμα και σε αυτά που δεν χωράνε επιχειρήματα. Το δεύτερο χαρακτηριστικό της προσέγγισης στο βιβλίο είναι η προσήλωση στην επιστημονική ερμηνεία των φαινομένων. Και αυτό είναι ένα άλλο στάδιο. Είναι αφού αποφασίσουμε ότι αξίζει να συζητήσουμε για κάτι, πώς το προσεγγίζουμε. Όπως έχει δείξει και στο προηγούμενο του εξαιρετικό για μένα βιβλίο, Αρχαιολατρεία και Γλώσσα, αλλά όπως έχουν υποστηρίξει και άλλοι συνάδελφοι γλωσσολόγοι και μελετητές, ενδεικτικά αναφέρω τα άρθρα στον συλλογικό τόμο Μύθοι για την ελληνική γλώσσα. Η μελέτη της γλώσσας είναι ένας από τους κατεξοχήν χώρους στον οποίο οι περισσότεροι είναι διατεθειμένοι να δεχτούν ερμηνείες και αναλύσεις βασισμένες όχι στην παρατήρηση και το πείραμα, αλλά στην προκατάληψη και το συλλογικό θυμικό. Παρά τις δεκαετίες επιστημονικής μελέτης της γλώσσας μας, γενικότερα, χιλιάδες συμπολίτες μας διαγράφουν ελαφρά την καρδία τα πορίσματα του έργου του Χατζηδάκη, του Τερταφυλλίδη και των εκατοντάδων γλωσσολόγων, οι οποίοι τα τελευταία 40 χρόνια μελετούν τη γλώσσα συστηματικά, ώστε για να υιοθετήσουν αυτοί οι συμπολίτες μας την όποια ανάλυση του σειρμού προτιμούν, με τη δικαιολογία αφού μιλάω τη γλώσσα, ξέρω πιο καλά τον καθένα πώς λειτουργεί η γλώσσα. Και ακόμα χειρότερα, αρκετοί πιστεύουν ότι ειδικά η ελληνική γλώσσα έχει το δικό της βιλαί, τους δικούς του κανόνες και πρέπει να την εξετάζουμε και να την περιγράφουμε όχι ως ένα πανανθρώπινο εργαλείο σκέψης όπως είναι όλη η ανθρώπινη γλώσσα σύνολό της, όχι εφοδιασμένη με τα μεθοδολογικά εργαλεία της επιστήμης, αλλά με το ρίγος του δέος ενός πιστού που μετέχει σε ένα εθνικό άχαρτο μυστήριο. Και μην πάμε μακριά, διαισθάνομαι ότι αυτός είναι και αν μπορώ να τον συνοψίσω, ο κοινός παρονομαστής, για να γυρίσω πάλι στα άρθρα του βιβλίου για το οποίο μιλάμε, των δύο άρθρων του συγγραφέα και πανεπιστημιακού κ. Διαμαντή, τα οποία εξετάζει ο Βασίλης Αργυρόπουλος. Και σύμφωνα με τον κύριο Διαμαντή, το πόσο ενταφωνίεται δεν θα μας το πει ο γλωσσολόγος, λέει και αντιγράφω, είναι κάτι που το έχουμε αποφασίσει εδώ και 3.000 χρόνια.